Στη σημερινή εκδρομή επισκεφθήκαμε τη Δύρφη με σκοπό τη συλλογή άγριων μανιταριών. Κυρίως στοχεύαμε στο Πολίτη, στο Κεσαρικό, αλλά όπως είδαμε προέκυψαν και κάποια άλλα είδη. Κοιτάξτε τι βρήκαμε. 1, 2, 3, 4, 5 πουλά. Αυτά είναι πιο μεγάλα σε ηλικία, αλλά δεν νομίζω ότι μας πειράζει. Καταπληκτικός, αμανίτης ο Κεσαρικός, αμανίτα σεζάρια. Αυτά τα δύο δεν θα τα πάρουμε γιατί δεν φαίνονται σε πολύ καλή κατάσταση. Και εδώ έχουμε δύο ολόφρεσκα μωρά. Να δούμε. Πανέμορφο, έτσι. Το Κεσαρικό κατά τη γνώμη μου είναι το πιο όμορφο μανιτάρι που υπάρχει. Εμφανίστηκαν και οι αμανίτα ρουμπέσκενς, αμανίτης ο ερυθροπόδαρος, πεντανόστιμο μανιτάρι. Βλέπουμε πως κοκκινίζει και γι' αυτό κιόλας ονομάζεται αμανίτης ο ερυθροπόδαρος. Πανέμορφο μανιτάρι και χαρακτηριστικό του είναι ότι δεν έχει βόλβα, από τους λίγους αμανίτες που δεν έχουν βόλβα. Λοιπόν, όπως φαίνεται, να τη βρήκαμε τη μεγάλη καρποφορία με τα κεσαρικά. 1, 2. Έχουμε και το τρίτο εδώ. 1, 3. Θα τα βάλουμε μέσα στο καλάθι. Και εδώ έχουμε 4, τέταρτο. Και από τα πιο όμορφα, πιστεύω, που έχουμε βρει. Βρήκαμε έναν καταπληκτικό πολίτη. Εδώ έναν πολύ μικρό. Καλά, πολύ μικρό τώρα. Εντάξει, δεν υπάρχει. Κοιτάξτε πόσο όμορφος είναι. Δεν υπάρχει. Και βρήκαμε κι άλλον έναν μικρούλι. Μια χαρά. Άλλο ένα πολυτάκι.
περπατώντας στον δρόμο, κοιτάμε δεξιά και τι βλέπουμε? Πανέμορφο, έτσι. Πανέμορφο. Όπως φαίνεται υπάρχουν αυτή την εποχή και κανθαρέλες. Τέλειωσε για εμάς η πρώτη μανιταροεξόρμηση του φθινοπόρου και εμείς το θεωρούμε επιτυχία. Λοιπόν, έχουμε λίγα και καλά βέβαια βολιτάκια, πολύ όμορφα, τα οποία βρήκαμε στα έλατα. Έχουμε κάποια κεσαρικά, το συγκεκριμένο είναι και το αγαπημένο μου. Πάρα πολύ ωραίο. Και κάτι που δεν περίμενα με τίποτα να βρω. Κανθαρέλες, βρήκαμε κανθαρέλες. Νόμιζα ότι θα είχε τελειώσει η εποχή τους, αλλά από ό,τι φαίνεται ποτέ δεν μπορούμε να είμαστε σίγουροι. Λοιπόν, μια χαρά τα πήγαμε, άξιζε η βόλτα πιστεύω. Και θα τα πούμε σύντομα στο επόμενο μανιτάριο κυνήγι, το οποίο δεν θα αργήσει.